Σε ανακοίνωση καταγγελία για τα προβλήματα του κλειστού γυμναστηρίου, Μιχάλης Παρασκευόπουλος και συγκεκριμένα για τα προβλήματα διαρροής νερού από την οροφή του κτηρίου, προχώρησε η ομάδα βόλεϊ Νίκη Αλεξανδρούπολης. Στην Αλεξανδρούπολη του 2018 αυτές οι εικόνες μόνο ως εικόνες ντροπής μπορούν να χαρακτηριστούν. Σε μια πόλη με ιστορία στο χώρο του βόλεϊ και όχι μόνο, σε μια πόλη που φιλοξενεί αγώνες και ομάδες από όλη την ομάδα, με τον Εθνικό να αγωνίζεται στην Α1 στο πρωτάθλημα της Volley League, με την Νίκη Αλεξανδρούπολης να αγωνίζεται στην Α2 εθνική κατηγορία γυναικών και πολυάριθμους άλλους συλλόγους να δραστηριοποιούνται σε άλλα αθλήματα όπως μπάσκετ, handball κτλ., αυτές οι εικόνες δεν αρμόζουν. Η έλλειψη γηπέδων, αγωνιστικών χώρων και υποδομών είναι ένα τεράστιο πρόβλημα που ταλανίζει τους πάντες και δυστυχώς παραμένει άλυτο εδώ και πολλά χρόνια. Είναι ντροπή στο μοναδικό κλειστό γυμναστήριο της πόλης να μην έχει γίνει καμία ουσιαστική συντήρηση, καμία προσπάθεια αναβάθμισής του και με την πρώτη βροχούλα να στάζει στέγη παντού με κίνδυνο τραυματισμού όσων βρίσκονται στον αγωνιστικό χώρο. Οι φωτογραφίες είναι από το χθεσινό μας αγώνα με τη Σταυρούπολη Θεσσαλονίκης και μαρτυρούν την τραγική κατάσταση. Πετσέτες παντού, με προπονητές και αθλήτριες να σκουπίζουν το πάτωμα εν ώρα αγώνα. Από υποσχέσεις χορτάσαμε, από εξαγγελίες επίσης. Ας γίνει επιτέλους κάτι από αυτά που ακούμε τόσα χρόνια. Είμαστε η μοναδική πόλη της Θράκης και ίσως και όχι μόνο, που παίζει σε τόσο υψηλό επίπεδο και στερείται νέων εγκαταστάσεων και γηπέδων. Enough is enough. Από την πλευρά του, αντιδήμαρχος αθλητισμού Γιάννης Βαταμίδης εξηγεί πως με τις προσωρινές λύσεις το πρόβλημα δεν λύνεται και πως πρέπει να γίνουν ουσιαστικές παρεμβάσεις. Εστίασε βέβαια στο γεγονός ότι έχουν ήδη επενδυθεί αρκετά χρήματα στη συντήρηση του συγκεκριμένου χώρου. Πραγματικά είναι ένα πρόβλημα το οποίο μας ταλαιπωρεί εδώ και πάρα πολλούς μήνες. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο προσπαθούμε με διάφορες διορθωτικές κινήσεις να το εξαλείψουμε, όμως δυστυχώς με ημίμετρα νομίζω ότι δεν μπορεί να δοθεί λύση στο πρόβλημα. Η οροφή του Μιχάλης Παρασκευόπουλος είναι πάρα πολύ παλαιά. Να θυμίσω μόνο ότι το γήπεδο αυτό υπηρετεί περίπου τους ανθρώπους του αθλητισμού για περίπου 50 χρόνια τώρα. Πράγμα που σημαίνει ότι έχουν δημιουργηθεί διάφορα προβλήματα. Όσον αφορά λοιπόν την εξάλληψη αυτών των προβλημάτων, και το κυριότερο από όλα φυσικά είναι οι διαρροές που παρατηρούνται στην οροφή, κάθε χρόνο τέτοιο διάστημα, λόγω της μεταβολής θερμοκρασίας που έχουμε, παρατηρούνται προβλήματα διαρροών μετά από βροχές. Και χρόνο με το χρόνο αυτό το πρόβλημα επιδεινώνεται. Έχουν γίνει παρεμβάσεις στο Μιχάλης Παρασκευόπουλος. Να σας θυμίσω πως το καλοκαίρι φιλοξενήσαμε και την εθνική μας ομάδα. Οπότε, αντικρούοντας τα όσα λέγονται στην επιστολή, έχουν πέσει χρήματα, λέγοντάς το έτσι απλά, μέσα σε αυτό το γήπεδο και πρόκειται να πέσουν και ακόμη περισσότερο. Ερωτώμενος για μια πιο μόνιμη λύση, απάντησε πως έχει ήδη κατατεθεί η πρόταση για την αναβάθμιση τόσο στις υποδομές όσο και στην ενέργεια του κτηρίου. Σε αυτήν περιλαμβάνεται και η αλλαγή της οροφής. Πριν από λίγους μήνες είχαμε καταθέσει συνεργασία μαζί με τον Γιώργο του Κουκουράβα και τον Γιάννη του Φαλέκα μια πρόταση προς το ΗΜΕΠΕΡΑ και η οποία αφορούσε την ενεργειακή αναβάθμιση και θωράκιση του κτηρίου όλου. Αυτή η πρόταση περιλάμβανε μεταξύ των άλλων και αλλαγή όλης της οροφής, με σκοπό λοιπόν να αλλάχθουν όλα τα πάνελ από επάνω, τα οποία είναι πάρα πολύ παλιά και παρουσιάζουν διαρροές, και να τοποθετηθούν καινούργια, πιο στιβαρά, τα οποία θα έχουν και τη δυνατότητα να αντέξουν και όλα τα φορτία από την τοποθέτηση των φωτοβολταϊκών συστημάτων στην οροφή, πράγμα που θα καταστήσει το Μιχάλης Παρασκευόπουλος ενεργειακά αυτόνομο πλήρως. Από εκεί και πέρα έχουν προγραμματιστεί να γίνουν και εργασίες θερμομόνωσης, αλλά και αλλαγή όλων των κουφωμάτων στην εγκατάστασή μας, ώστε όπως είπα και πριν να καταστεί πλήρως αυτόνομη ενεργειακά, αλλά και να μονώσουμε το χώρο όσο το δυνατόν καλύτερα, μιας και θα τοποθετηθούν και αντλίες θερμότητος, οι οποίες θα φροντίζουν για τη θέρμανση και την ψήξη του χώρου. Αν και δεν υπάρχει σαφές χρονοδιάγραμμα για την ολική αναβάθμιση των υποδομών, ο κ. Βαταμίδης δήλωσε πως οι τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου θα επιληφθούν άμεσα του σημερινού προβλήματος. Σήμερα, μάλιστα, είχαμε επικοινωνία με τον Γιάννη τον Φαλέκα, ώστε να δούμε πού βρίσκεται αυτή η πρότασή μας και σε τι φάση βρισκόμαστε. Και μιλάω φυσικά για τη χρηματοδότηση αυτού του project. Και από εκεί και πέρα, όσον αφορά στις άλλες στοχεύσεις της επιστολής της ομάδας της Νίκης, την οποία βέβαια πάντα σεβόμαστε όπως και όλα τα σωματεία, θέλω να πω ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά ώστε να έχουμε τον τελικό ανάδοχο αναφορικά με την προμήθεια του κλειστού θόλου στέγασης αθλητικών δραστηριοτήτων, το γνωστό μας μπαλόνι, όσοι θέλετε να λέμε τελευταία. Και πιστεύω ότι σε μερικούς μήνες θα είμαστε έτοιμοι να παραδώσουμε μια νέα αθλητική εγκατάσταση στα παιδιά μας και στα σωματεία μας.